Καλημέρα σε όλους. Σήμερα θα ταξιδέψουμε 200 χρόνια πίσω, στις αρχές του 1821, όταν η Ελλάδα και όλα τα Βαλκάνια βρίσκονται σε παλμούς εξέγερσης, έτοιμοι να απελευθερώσουν τα δεσμά τους από την πλέον παρακμάζουσα Οθωμανική Αυτοκρατορία. Βολευτείτε στις θέσεις σας και ακολουθήστε μας αυτό το ταξίδι στον χρόνο. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, βετεράνος των Ναπολεόντιων πολέμων και αξιωματικός του Ρωσικού στρατού, ορίζεται ως επικεφαλής του ενόπλου απελευθερωτικού αγώνα από τη Φιλική Εταιρεία. Ενώ αρχικά ο ίδιος θέλει να ξεκινήσει την επανάσταση από την Πελοπόννησο τον Μάρτιο του 1921, τα σχέδιά του αλλάζουν άρδιν, καθώς οι Οθωμανοί ενημερώνονται για την επανάσταση και η άφηξή του στο Μοριά είναι πλέον αδύνατη. Γνωρίζοντας ότι πρέπει πλέον να δράσει σύντομα, αποφασίζει να ξεκινήσει τον ένοπλο αγώνα στις παραδουνάβιες ηγεμονίες, δηλαδή στη σημερινή Ρουμανία, όπου υπάρχει έντονο το ελληνικό στοιχείο. Έτσι προσπαθεί να ξεσηκώσει και τους υπόλοιπους βαλκανικούς λαούς εκεί και να τους τονώσει το πατριωτικό αίσθημα με κοινό στόχο την επίτευξη της πολυπόθητης ελευθερίας. Σε αυτό το σημείο αξίζει να τονιστεί ότι καταλυτικό παράγοντα στην απόφαση αυτή έπαιξε η συνθήκη του Βουκουρεστίου το 1812, η οποία απαγόρευε ρητά στην Τουρκία να μεταφέρει στρατό εκεί χωρίς την προηγούμενη άδεια της Ρωσίας. Ο Υψηλάντης στη Βλαχία συναντά ένα σημαντικό σύμμαχο, τον Τούντορ Βλαντιμιρέσκου, Ρουμάνο ηγέτη των Πανδούρων, που ήταν γνωστό φίλο της περιοχής, αποτελούμενο κυρίως από αγρότες και κτηνοτρόφους. Ο Βλαντιμιρέσκου, όντας μέλος της Φιλικής Εταιρείας, είχε τη δυνατότητα να στρατολογεί μεγάλο αριθμό ατόμων, έχοντας πολεμική εμπειρία, αφού ο ίδιος υπήρξε βετεράνος του Ρωσοτουρκικού πολέμου που διήρκησε από το 1806 έως το 1812. Παρ' όλα αυτά, τα μαύρα σύννεφα στη σχέση των δύο αντρών δεν θα αργήσουν να φανούν. Ήδη στις 22 Φεβρουαρίου του ίδιου χρόνου, ο Υψηλάντης περνάει τον ποταμό Προύθο και καταφτάνει στα υποκατάληψη εδάφη της Ρουμανίας και συγκεκριμένα στο Ιάσιο, όπου και υψώνει το λάβαρο της Επανάστασης κατά του Οθωμανικού ζυγού, απευθύνοντας κάλεσμα σε κάθε χριστιανό της περιοχής. Εκεί τον υποδέχεται ο ηγεμόνας της Μολδαβίας, Μιχαήλ Σούτσος, επίσης μοιημένος στη Φιλική Εταιρεία. Ακόμα, δύο όπλαρχηγοί, ονόματι Ιωάννης Φαρμάκης και Γεωργάκης Ολύμπιος, σύντομα ανταποκρίνονται στο κάλεσμα του Υψηλάντη και σπέβδουν στο πλευρό του με τους άντρες τους. Το Μάρτιο του 1921 η ελληνική δύναμη φτάνει τους 2.000 εθελοντές, ενώ παράλληλα την ίδια περίοδο συγκροτείται ο Ιερός Λόχος στη Φοξάνη. Επρόκειτο για στρατιωτικό σώμα αποτελούμενο από 500 Έλληνες φοιτητές της Μολδοβλαχίας και κυρίως της Οδυσσού, που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα της πατρίδας και αποτέλεσαν αισίως την πρώτη οργανωμένη στρατιωτική μονάδα της Επανάστασης. Τα γεγονότα σύντομα όμως θα εκτροχιάσουν τα σχέδια του Υψηλάντη. Ένας σημαντικός λόγος που ο Υψηλάντης ξεκίνησε την επανάσταση στη Ρουμανία ήταν επειδή πίστευε πως θα είχε τη βοήθεια του Τσάρου της Ρωσίας. Όμως αυτός, μετά από πιέσεις των μεγάλων δυνάμεων της Ευρώπης, αποκηρύττει τον αγώνα και απαλλάσσει τον Υψηλάντη από τα αξιώματά του στο ρωσικό στρατό. Σαν να μην έφτανε αυτό, στις 23 Μαρτίου ο Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως, ο Γρηγόριος ο Πέμπτος, αποκηρύττει και αυτός το κίνημα και αφορίζει τον Υψηλάντη. Οι Έλληνες όμως είναι αποφασισμένοι να συνεχίσουν τον αγώνα μέχρι τέλους παρά τις δυσκολίες. Από τις 17 Μαρτίου έχουν ήδη καταλάβει το Βουκουρέστι χωρίς αντίσταση. Σύντομα νικάνε την πρώτη τους μάχη στο Γαλάτσι. Ένα μήνα μετά, στις 30 Απριλίου, ο Οθωμανικός στρατός φτάνει στην περιοχή με σκοπό να καταπνίξει την εξέγερση υπό τον Σελί Μεχμέτ με δύναμη 2.600 αντρών. Σύντομα ανακαταλαμβάνουν το Γαλάτσι και λαμβάνουν θέσεις σε μοναστήρια κοντά στο χωριό Δραγατσάνη, καθώς αυτό αποτελούσε σπουδαίο αμυντικό οχυρό. Ο Υψηλάντης από την άλλη, με στρατό 5.000 πεζούς, 2.500 ιππείς και 4 κανόνια, αποτελούμενο κυρίως από Έλληνες αλλά και Ρουμάνους, Σέρβους και Αλβανούς, αποφασίζει να αντιμετωπίσει τα τουρκικά στρατεύματα στην κοιλάδα του Δραγατσανίου. Ταυτόχρονα ο Βλαντιμιρέσκου, γνωρίζοντας πλέον ότι η Ρωσία δεν θα υποστηρίξει το όλο εγχείρημα της Επανάστασης και ότι οι Οθωμανικές στρατιές πλησιάζουν στη Ρουμανία, διστάζει για το αν πρέπει να υποστηρίξει τον Υψηλάντη. Η ανησυχία του Βλαντιμιρέσκου εξωτερικεύτηκε έντονα, πράγμα που οδήγησε την ελληνική πλευρά να κρατήσει μια στάση δυσπιστίας απέναντί του. Ο φόβος ότι θα προδώσει την Επανάσταση μεγάλωνε στο μυαλό των Ελλήνων. Μάλιστα, η στάση του προκάλεσε έντονες ταραχές στο στρατευμά του, το οποίο αρνούνται να τον υπακούσει. Τελικά, οι ίδιοι οι άντρες του τον παρέδωσαν στον Υψηλάντη και στις 28 Μαΐου αποφασίστηκε η θανατική του καταδίκη για συνεργασία με τους Οθωμανούς και εσχάτη προδοσία. Παρ' όλα αυτά, τα τεκμήρια φαίνεται πως είναι θολά και δεν είναι σίγουρο πως ο Βλαντιμιρέσκου σκόπευε να προδώσει τους Έλληνες.
Εικάζεται πως αυστριακοί πράκτορες οδήγησαν σε αυτή τη διένεξη των δύο αντρών για να υπονομεύσουν την Επανάσταση. Η ελληνική πλευρά, παρά τις δυσκολίες, διατηρεί ακμαίο το ηθικό της με μοναδική της ελπίδα την ελευθερία. Έτσι, στις 18 Ιουνίου, μέρος του ελληνικού στρατεύματος πλησιάζει το Δραγατσάνι και παίρνει αμυντική θέση στους πρόποδες του πλησιέστερου βουνού. Η επίθεση είχε προγραμματιστεί για τις 20 Ιουνίου. Ωστόσο, την επόμενη μέρα, στις 19, ο οπλαρχηγός Καραβιάς θα κάνει ένα θανάσιμο λάθος. Παρά τις εντολές του Υψηλάντη και αρπάζοντας την πρωτοβουλία, επιτίθεται με 800 υπείς στη μονή Σερμπασθενίου, ενώ ο Αλέξανδρος Υψηλάντης βρίσκεται 3 ώρες μακριά, ανήμπορος να τον υποστηρίξει. Η έφοδος μετατράπηκε σε σφαγή, καθώς το ιππικό κρίθηκε ανίκανο να υποστηρίξει μια μετοπική επίθεση εναντίον οχυρωμένης θέσης. Το αποτέλεσμα? Η άτακτη υποχώρηση των εναπομείαντων Ιππέων προς όλες τις κατευθύνσεις για τη σωτηρία τους. Η συνοχή του ελληνικού στρατεύματος έχει πλέον χαθεί. Μαθαίνοντας τι συνέβη, ο Νικόλαος Υψηλάντης, επικεφαλής του Ιερού Λόχου και αδερφός του Αλέξανδρου, σπέβδει να βοηθήσει με 375 πεζούς αξιωματικούς και οπλίτες. Φτάνοντας όμως, το ελληνικό ιππικό φέρει βαριές απώλειες, απομονωμένο, έρμεο στο τουρκικό στράτευμα. Οι ιερολοχίτες όμως, παρά την απουσία ιππικού και την αριθμητική διαφορά κατά τους, αρνούνται να παραδοθούν. Ο Σελίμ Μεχμέτ, βλέποντας την έκβαση της μάχης, καταλαβαίνει πως δεν θα έχει ξανά τέτοια ευκαιρία. Έτσι, διατάζει το δικό του ιππικό να επιτεθεί στους ολιγάριθμους Έλληνες. Το τουρκικό ιππικό επιτίθεται με τεράστια σφοδρότητα στους ιερολοχίτες και σύντομα διαλύει τις γραμμές τους κατά κράτος. Ο Ιερός Λόχος μάχεται μέχρι θανάτου, πασχίζοντας να πετύχει το ακατόρθωτο. Ωστόσο, δέχεται σοβαρές απώλειες και υπερνικά του. Ο σημεοφόρος του Λόχου, 25 αξιωματικοί και 180 στρατιώτες πέφτουν νεκροί στο πεδίο, ενώ 37 οπλίτες πιάνονται αιχμάλωτοι. Εκείνη την καθοριστική στιγμή φτάνει στο πεδίο ο Γεωργάκης Ολύμπιος, ο οποίος δεν μπορεί να αναστρέψει την εξέλιξη της μάχης, όμως καταφέρει να διασώσει τον Νικόλαο Υψηλάντη και τους αναπομείναντες στρατιώτες του, καθώς και τον Αθανάσιο Τσακάλοφ. Μετά την ήττα, οι εθελοντές του ελληνικού στρατού λιποτακτούν και ο στρατός του Υψηλάντη διαλύεται. Ο ίδιος στις 20 Ιουνίου εκπονεί την τελευταία διαταγή του. Εσείς λοιπόν, σκιές των γνήσιων Ελλήνων και του Ιερού Λόχου, όσοι εξαιτίας της προδοσίας σταθήκατε θύματα μπροστά στην ευτυχία της πατρίδος, δεχτείτε από εμένα τις ευχαριστίες των ομογενών συνελλήνων σας. Σε λίγο καιρό θα αναγερθεί μνημείο για να διαιωνίσει τα ονόματά σας. Γραμμένα με φλογερούς χαρακτήρες, είναι χαραγμένα στην καρδιά μου τα ονόματα εκείνων που μέχρι τέλος μου έδειξαν πίστη και ειλικρίνεια. Η θύμησή τους θα είναι πάντοτε το μοναδικό δροσιστικό ποτό της ψυχής μου. Ο Γεωργάκης Ολύμπιος, λίγες μέρες μετά, αποκλεισμένος στη μονή Σέκου της Μολδαβίας από τους Οθωμανούς, σε μια ηρωική και άξια θαυμασμού πράξη αυτοθυσίας, προτιμά να αυτοανατιναχτεί μαζί με τους άντρες του παρά να παραδοθεί. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης καταφεύγει στην Αυστρία, όπου συλλαμβάνεται και φυλακίζεται. Η επανάσταση στη Μολδοβλαχία φαίνεται να έχει αποτύχει, αλλά αυτό αποτελεί μόλις το ξεκίνημα των Ελλήνων για την αποτείναξη του τουρκικού ζυγού. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεό μας. Η στήριξη που δείχνετε στο κανάλι μας είναι πολύτιμη. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς να κάνουμε μια καλή αρχή, καθώς αυτό θα βοηθήσει πολύ στη σταδιακή ανάπτυξη του καναλιού. Μην ξεχάσετε να ακολουθήσετε τη σελίδα μας στο Instagram, να κάνετε ένα subscribe, ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, καθώς και να αφήσετε τα σχόλιά σας λέγοντάς μας τι σας άρεσε και τι όχι, και τι θα θέλετε να συμπεριλάβουμε στα επόμενά μας βίντεο.